Το απόσπασμα της Πίνδου κατά τη διάρκεια της απρόκλητης Ιταλικής επίθεσης τον Οκτώβριο του 1940 έμεινε στην ιστορία γιατί ήταν αυτό που κατάφερε να πετύχει την πρώτη ελληνική νίκη στα βουνά της Πίνδου. Πρώτη ελληνική αλλά και πρώτη νίκη των συμμάχων απέναντι στον άξονα. Και εν πολλοίς, το απόσπασμα ταυτίστηκε με το όνομα του διοικητή του συνταγματάρχη Κωνσταντίνου Δαβάκη. Αποτελείτο από το 51ο Σύνταγμα Πεζικού και διάφορες μικρομονάδες. Διέθετε δύναμη 2.000 ανδρών περίπου και είχε κληθεί να φυλάξει, να αμυνθεί απέναντι στην επίλεκτη τρίτη Ιταλική μεραρχία αλπινιστών Τζούλια που αριθμούσε πάνω από 10.000 στρατιώτες. Η ανισότητα ανάμεσα στις δύο πλευρές δεν ήταν μόνο ποσοτική, ήταν και ποιοτική, δεδομένου ότι η διαφορά εκπαίδευσης και εξοπλισμού ήταν τεράστια, χαοτική. Από τη μια μεριά, μια μεραρχία, ειδικά εκπαιδευμένη σε πόλεμο πάνω σε βουνά, και από την άλλη ένα άθεσμα στρατιωτών με μηδενική γνώση και εμπειρία. Παρ' όλα αυτά, το απόσπασμα της Πίνδου στις πρώτες κρίσιμες στιγμές του πολέμου αναγκάστηκε να συμπτύξει τις δυνάμεις του για να αντιμετωπίσει τις υπέρτερες δυνάμεις του Ιταλικού στρατού, του εχθρού, και κατόρθωσε να σταθεροποιήσει το μέτωπο στη γραμμή Σμόλικας Βόρειος Γράμμος. Ένα μέτωπο που εκτεινόταν σε απόσταση 35 έως 40 χιλιόμετρων. Φτάνουμε έτσι στην 1η Νοεμβρίου του 1940, 3 μέρες μετά την έναρξη της Ιταλικής επίθεσης. Κατά τη διάρκεια των πρώτων εξαιρετικά σκληρών μαχών, ο συνταγματάρχης Δαβάκης παρατήρησε με έκπληξη πως ο υπερόπτης Ιταλός μέραρχος, μεθυσμένος ως φαίνεται από την χωρίς αντίσταση αρχική προέλασή του, προωθούσε τις δυνάμεις του χωρίς να καλύπτει τα νότα τους. Ο Δαβάκης ήταν μια στρατιωτική ιδιοφυΐα. Σε επόμενημά του προέβλεψε πλήρως τον τρόπο διεξαγωγής του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου και προδιέγραψε το τι θα γίνει, τι θα συνέβαινε με τα ελληνικά οχυρά στη γραμμή μεταξά σε περίπτωση εχθρικής επίθεσης και δεν έπεσε καθόλου μα καθόλου έξω. Πάνω λοιπόν σε αυτή την παρατήρηση του Δαβάκη ότι οι Ιταλοί δεν προσέχουν τα νότα τους, στηρίχθηκε το σχέδιο αντεπίθεσης. Οι δυνάμεις του αποσπάσματος της Πίνδου θα χτυπούσαν τα εκτεθειμένα νότα της Ιταλικής μεραρχίας και θα την υποχρέωναν να αναδιπλωθεί προκειμένου να αποφύγει τον εγκλωβισμό. Έτσι και έγινε. Ο σπουδαίος Έλληνας αξιωματικός με πολλές πρωτιές στη Γαλλική Ακαδημία Στρατού εκτίμησε και αυτή τη φορά σωστά. Ωστόσο, την πρώτη μέρα των μαχών, 2 Νοεμβρίου, στην περιοχή προφήτης Ηλίας της Φούρκας, ο Δαβάκης τραυματίζεται σοβαρά, ενώ σκοτώνεται και ο πρώτος Έλληνας αξιωματικός, ο Αλέξανδρος Διάκος. Η κατάσταση από τη μια στιγμή στην άλλη γίνεται πολύ κρίσιμη. Το απόσπασμα μένει χωρίς την ηγεσία του. Εκείνη τη στιγμή την ευθύνη αναλαμβάνει ένας ταγματάρχης που είχε έρθει από το Επταχώρι, ο Ιωάννης Καραβίας. Να δούμε όμως πώς εξελίχθηκαν τα γεγονότα. Στις 30 Οκτωβρίου του 1940, με εντολή του διοικητή της στρατιάς Δυτικής Μακεδονίας, του υποστράτηγου Βασιλείου Βραχνού, ο ταγματάρχης Ιωάννης Καραβίας αναχώρησε από την έδρα της στρατιάς προς το Επταχώρι, προκειμένου να αποκαταστήσει την επικοινωνία ανάμεσα στο τμήμα στρατιάς Δυτικής Μακεδονίας και το απόσπασμα Πίνδου. Μόλις που έφτασε στο Επταχώρι, στάθηκε απευθείας στο μέτωπο. Οι μάχες ήταν συνεχείς και σκληρές. Μετά τις πρώτες επιτυχίες για τη μεραρχία αλπινιστών, το απόσπασμα της Πίνδου πέρασε στην αντεπίθεση. Κατέλαβε το ύψωμα Ταμπούρι, το χωριό Φούρκα και το ιππικό πήρε πίσω την Σαμαρίνα. Στη διαδρομή για το μέτωπο, ο Καραβίας έπεσε σε ένα γκρεμό με τα λογό του και έσπασε το χέρι του. Αν και τραυματισμένος, έφτασε κουτσά στραβά στο όρος Τσούγκα, στην περιοχή της Φούρκας όπου βρισκόταν ο Δαβάκης με τους άντρες του. Την επόμενη μέρα, 2 Νοεμβρίου, ο Κωνσταντίνος Δαβάκης τραυματίστηκε σοβαρά στο στήθος και τέθηκε εκτός μάχης. Μεταφέρθηκε ανέστητος με φορείο στο Επταχώρι. Μετά τον τραυματισμό του συνταγματάρχη Δαβάκη, αλλά για κακή τύχη και του αντισυνταγματάρχη Δημητρίου Μισήρη,
ο οποίος ήταν υποδιοικητής του αποσπάσματος και ο οποίος είχε τραυματιστεί την προηγούμενη μέρα στην περιοχή Λικόραχη του Γράμμου, το απόσπασμα έμενε ακέφαλο. Έτσι, ο ταγματάρχης Καραβίας ανέλαβε τη διοίκησή του. Υπό την ηγεσία του δόθηκαν σκληρές μάχες με κατά πολύ υπέρτερες ιταλικές δυνάμεις στη Φούρκα και τα υψώματα προφήτης Ηλίας, Γύφτισσα, Ταμπούρη, που στέφθηκαν από επιτυχία για τους μαχητές του αποσπάσματος. Οι Ιταλοί αλπινιστές βρέθηκαν αποκομμένοι και φοβούμενη περικύκλωση, που θα σήμαινε καταστροφή, οπισθοχώρησαν. Ουσιαστικά λοιπόν αυτός ήταν που ηγήθηκε των ενδόξων νικών του αποσπάσματος της Πίντου και δεν ήταν ο συνταγματάρχης Δαβάκης, αλλά ο άγνωστος στους πολλούς, στους περισσότερους, ταγματάρχης Ιωάννης Καραβίας. Σε αυτόν ανήκουν οι τιμές. Σε αυτόν έπρεπε να ανήκουν οι τιμές. Αλλά ποιος μας μίλησε ποτέ για τον αξιωματικό αυτόν? Όλοι μας ξέρουμε τον Δαβάκη, που δεν πρόλαβε να πολεμήσει. Για τον Δαβάκη μας μιλάνε, το άγραμμα του Δαβάκη βλέπουμε, το όνομα του Δαβάκη έμεινε στην ιστορία. Τι κι αν ο νικητής ήρωας ονομαζόταν Ιωάννης Καραβίας, οι αδικίες της ιστορίας. Ποιος όμως ήταν ο Ιωάννης Καραβίας? Το βιογραφικό του πλούσιο. Γεννήθηκε το 1899 στο Μερδένικο, τη σημερινή Παναγούλα Ξηρομέρου, του νομού Αιτεροκαρνανίας. Η οικογένειά του καταγόταν από τον κλάδο των Καραβαίων, της Ιθάκης και της Ακαρνανίας, με κύριους εκπροσώπους τον ιερομάρτυρα και δάσκαλο του γένους Ευγένιο Καραβία, τον αξιωματικό του Υψηλάντη Βασίλειο Καραβία και τον αγωνιστή Δημήτριο Καραβία ή Μισόλιτρο. Το 1922 αποφοίτησε από τη Σχολή Ευελπίδων ως ανθιπολοχαγός πεζικού. Τοποθετήθηκε στη στρατιά της Θράκης και συμμετείχε στην προσπάθεια για την κατάληψη της Κωνσταντινούπολης τον Ιούνιο του ίδιου έτους. Τον Οκτώβριο του 1923 συμμετείχε στο κίνημα Λεωναρδόπουλου Γαργαλίδη, που είχε αντιβινιζελικό χαρακτήρα και για αυτό το λόγο καταδικάστηκε από το στρατοδικείο, καθαιρέθηκε και αποτάχθηκε από το στράτευμα. Το επόμενο έτος δόθηκε αμνηστία στους εξεγερθέντες του 23 και έτσι επανήλθε στην ενεργό στρατιωτική υπηρεσία. Μετά την επίθεση των Γερμανών στην Ελλάδα και την συνθηκολόγηση, ο Καραβίας κατέφυγε στην Πάρο, τόπο καταγωγής της συζύγου του, και από εκεί διέφυγε στη Μέση Ανατολή. Εκεί διακρίθηκε στις επιχειρήσεις των συμμάχων και στη δεύτερη μάχη του Ελ Αλαμέιν ως υποδιοικητής του τάγματος της πρώτης ταξιαρχίας. Στη συνέχεια διατέλεσε διοικητής του πρώτου τάγματος της τρίτης ελληνικής ορεινής ταξιαρχίας του ελληνικού στρατού υπό τον συνταγματάρχη Θρασίβουλο Τσακαλώτο στη μάχη του Ρίμινη στην Ιταλία. Μετά την επιστροφή του στην Ελλάδα, πολέμησε στα Δεκεμβριανά στην Αθήνα και κατά τον εμφύλιο πόλεμο 1946-1949 ηγηθήκε στρατιωτικών σωμάτων στις εκαθαρίσεις της Πελοποννήσου. Το 1949 ανέλαβε υποδιοικητής και αργότερα διοικητής της Στρατιωτικής Σχολής Ευελπίδων, διοικητής της 72ης Ταξιαρχίας και διοικητής της 5ης Μεραρχίας Κρήτης. Αποστρατεύτηκε το 1958 με το βαθμό του στρατηγού και πέθανε τον Ιούλιο του 1994. Αυτά για την αποκατάσταση της αλήθειας και της ιστορίας φυσικά.